Συνδημότισσες και συνδημότες, σας ευχαριστούμε θερμά που είστε σήμερα εδώ στην κεντρική εκδήλωση της Ανάσας στα Σπάτα. Απόψε μας τιμούν με την παρουσία τους ο κύριος Θανάσης Αυγερινός, Αντιπεριφερειάρχης Ανατολικής Αττικής και υποψήφιος Περιφερειακός Σύμβουλος με τον κύριο Χαρδαλιά, ο κύριος Ευάγγελος Αλβάνης, υποψήφιος Περιφερειακός Σύμβουλος με τον κύριο Σβουρό, ο κύριος Θανάσης Μαριέτης, πρώην Αντιδήμαρχος Σπάτων, ο κύριος Γιάννης Τούντας, πρώην Δημοτικός Σύμβουλος, ο κύριος Παναγιώτης Κατσούρης, πρώην Δημοτικός Σύμβουλος και υποψήφιος Δήμαρχος Σπάτων, ο κύριος Αντώνης Παπαναστασίου, πρώην Αντιδήμαρχος Σπάτων. Αν ξεχάσαμε κάποιον, ζητούμε συγγνώμη, γιατί για μας είστε όλοι επίσημοι. Φίλες και φίλοι, η Ανάσα ενώνει τις δυνάμεις της με όλες και όλους εσάς. Είναι πια η ώρα που βρισκόμαστε στο μεγάλο και συλλογικό εμείς. Γιατί με τη δική σας συνεργασία και συμμετοχή μπορούμε να κατακτήσουμε αυτά που μας αξίζουν. Για ένα Δήμο που θα αναπτύσσεται ήπια, με σεβασμό στο περιβάλλον και την ταυτότητά του. Τα Σπάτα μπορούν να τα καταφέρουν, μαζί μπορούμε να τα καταφέρουμε, με προσήλωση και αφοσίωση στο όραμά μας, με αποτελεσματικότητα και συγκέντρωση στο έργο μας, με όρους διαφάνειας, νομιμότητας και δημοκρατίας στη διοίκηση. Είναι τώρα η ώρα να ανασάνουμε μαζί. Μαζί μας η υποψήφια Δήμαρχος Σπάτων Αρτέμιδος, κυρία Άννα Ραχτοπούλου. Βαβυλώνα στη χειμερά σου αντί για πόδιο, κοινά ένας φίλος για ταξίδι υπερπόδιο, για να κηρύξει την ανθρωπιά την καλοσύνη, μα του περάσαμε χαλκά η σαρακίνη. Για το δικό του Θεό, του κόσμου το αδικό, σε ένα σουλτάνο μπροστά, το βαν κατάδικο, τον είναι αυτός, αυτά δεσμά. Αγαπητές συνδημότισσες, αγαπητοί συνδημότες, φίλες και φίλοι από τα Σπάτα, σας ευχαριστώ από καρδιάς που επιλέξατε να είστε εδώ σήμερα ανάμεσά μας. Σας ευχαριστούμε όλες και όλους για την ολόθερμη ανταπόκρισή σας στο κάλεσμά μας για να γυρίσουμε σελίδα στο Δήμο μας, για να κατακτήσουμε όλα όσα μας αξίζουν. Ένα κάλεσμα αισιοδοξίας, μαχητικότητας, αγώνα και σκληρής δουλειάς που σήμερα εδώ στα Σπάτα απαντήθηκε με τον πιο μαζικό, τον πιο συγκλονιστικό, τον πιο συμμετοχικό τρόπο από όλους εσάς. Από εδώ από τα Σπάτα, από τη Μητρόπολη του Δήμου μας, στέλνουμε μήνυμα σε όλο το Δήμο. Μήνυμα νίκης, μήνυμα ανατροπής, μήνυμα ανάσας για όλους τους δημότες. Δημότες και ανάσα μία φωνή. Δημότες και ανάσα μία δύναμη πλειοψηφική, μία δύναμη απαιτητική, μία δύναμη όριμη και
τολμηρή. Μια δύναμη αποφασιστική που έρχεται να σαρώσει το παλιό μαζί με τις πρακτικές της εγκατάλειψης, της αδράνειας, της αδιαφάνειας, του τυχοδιοκτισμού και των πελατειακών σχέσεων. Να σαρώσει το παλιό μαζί με τους κατ' επάγγελμα πολιτικούς εκφραστές του. Μια δύναμη κάθαρσης και λύτρωσης που θέτει στο επίκεντρο το δημότη, τις αγωνίες του, τους προβληματισμούς του, τα διέξοδά του αλλά και τις προτάσεις του. Μια δύναμη που θα δώσει ανάσα στο Δήμο μας αποδίδοντας του κύρος, έργο, οικονομική βιωσιμότητα και ισχυρή ταυτότητα. Μια δύναμη με πρόσημο κοινωνικό που λειτουργεί στη βάση της προστασίας της κοινωνικής συνοχής και της αλληλεγγύης. Στην πορεία αυτή προχωράμε όλοι μαζί ενωμένοι και αποφασισμένοι. Γινόμαστε όλοι μαζί πολίτες και ανάσα εγγυητές της επόμενης ημέρας για να ανασάνουν επιτέλους τα Σπάτα. Αγαπητοί συνδημότες, είναι η αλήθεια, δυστυχώς είναι η αλήθεια, ότι ο Δήμος μας επί 9 χρόνια υπέστη έναν ακροτηριασμό. Η απερχόμενη διοίκηση χρησιμοποίησε ως αναισθητικό τους μηχανισμούς και τα παπαγαλάκια της προκειμένου να ακροτηριάσει κάθε αναπτυξιακή του δυνατότητα, προκειμένου να ακροτηριάσει κάθε δυναμική του προβολή στο μέλλον. Μιλάμε για 9 ολόκληρα χρόνια, όχι για μία θητεία. 9 χρόνια είναι ένα ικανότατο χρονικό διάστημα για να αποδείξει μια διοίκηση αν μπορεί ή αν δεν μπορεί. Αν έχει την πολιτική βούληση ή αν δεν την έχει. Αν έχει πρόγραμμα και όραμα ή αν δεν έχει. Αν τελικά θέλει ή δεν θέλει. Και αυτή η διοίκηση, αγαπητοί φίλοι, μετρήθηκε και βρέθηκε ελάχιστη. Δικαίως λοιπόν είναι απερχόμενη. Δικαίως είναι έκτοτε στη συνείδηση των συμπολιτών μας. Γιατί αποδείχθηκε ελάχιστη απέναντι στις προσδοκίες μας. Ελάχιστη απέναντι στις προκλήσεις και τα προβλήματα. Ελάχιστη απέναντι στις ανάγκες μας. Αποδείχθηκε μηδαμινή για να διαχειριστεί με οργάνωση το Δήμο μας και να αντιμετωπίσει με αξιοπρέπεια τις ζωές μας. Τι ζήσαμε επί 9 ολόκληρα χρόνια, αγαπητοί μας φίλοι? Μια διοίκηση που λειτουργήσε μόνο πελατειακά, υπονομεύοντας το συμφέρον των τοπικών κοινωνιών. Μια διοίκηση που ερήμωσε τα Σπάτα. Μια διοίκηση που με αδιαφάνεια και τυχοδιοκτισμό υπηρέτησε τους εκλεκτούς συμμετέρους της, αδιαφορώντας για την κοινωνία των πολιτών. Μια διοίκηση που ο Τιμονιέρης δεν είχε πηξίδα και όραμα, δεν είχε οδηγοδράσεις και δεν είχε και πολιτική βούληση. Και τελικά μια διοίκηση χωρίς σχέδιο, χωρίς δράσεις, χωρίς παρεμβάσεις και τελικά χωρίς έργο. Εδώ, στην καρδιά του Δήμου μας, στα Σπάτα, με την πλούσια ιστορική και οικονομική και πολιτισμική παράδοση, η καθημερινότητά μας είναι υποβαθμισμένη. Τα μεγάλα έργα είναι ανύπαρκτα. Τα έργα υποδομής είναι άφαντα. Και όπου υλοποιήθηκαν, άλλα χωρίς διαγωνισμό στο μιλητό, χωρίς προδιαγραφές, χωρίς κάλυψη, χωρίς αποτελεσματικότητα. Άλλα με τεράστιες καθυστερήσεις που οδήγησαν στις τεράστιες υπερκοστολογήσεις. Η ποιότητα ζωής μας είναι υποτιμημένη. Οι δημόσιοι χώροι, τα πάρκα και οι πλατείες μας, το παραλιακό μας μέτωπο εγκαταλελειμμένα. Η διαφάνεια, άγνωστη λέξη που αντικαταστάθηκε με την εκτόξευση των απευθείας αναθέσεων υπέρ των πάσης φύσεως φύλων. Οι μελέτες και οι εντάξεις έργων στα μεγάλα χρηματοδοτικά προγράμματα του ΕΣΠΑ και του Αντώνης Τρίτσης αντικαταστάθηκαν με ιδιωτικά deals με εργολάβους που τους παραχωρείται και ιδιοκτησία δομών που θα έπρεπε να ανήκουν στο Δήμο. Πού ακούστηκε στα αυτοδιοικητικά χρονικά σχολείο του Δήμου να είναι ιδιοκτησία του εργολάβου? Τέλος. Τέλος, αγαπητοί συνδημότες. Και το εννοώ αυτό το τέλος. Το δημόσιο χρήμα, το χρήμα δηλαδή των δημοτών, έρμεο στις διαθέσεις του απερχόμενου και για το λόγο αυτό ποινικά διωκόμενου δημάρχου. Γιατί αυτός είναι ο λόγος της άσκησης ποινικής δίωξης. Η απιστία
σε βάρος της περιουσίας του Δήμου. Του Δήμου που διοικεί και του Δήμου που θέλει να ξαναδιοικήσει. Αυτό ακριβώς είναι το τέλος. Δημόσιος υπηρέτης που στο όνομα των ιδιωτικών συμφερόντων θίγει τα συμφέροντα του Δήμου του και των δημοτών του, όπως ακριβώς ορίζει η ελληνική δικαιοσύνη, θα λογοδοτήσει σε εκείνη για κακουργηματική απιστία σε βάρος του Δήμου Σπάτων Αρτέμιδος. Θα λογοδοτήσει όμως και στην ίδια την κοινωνία, την τοπική μας κοινωνία, γιατί αντί να την υπερασπιστεί ως όφιλε, την καθιστά ζημιωμένη κατά 1.000.000 ευρώ. Λοιπόν, δεν μας αξίζει αυτή η πραγματικότητα. Δεν μας αξίζει ο Δήμος μας να υπόκειται σε αλότρια συμφέροντα. Δεν μας αξίζει τα γήπεδα να καταραίουν με την πρώτη κακοκαιρία. Δεν μας αξίζει μια δημοτική αρχή που αφήνει ανοχήρωτη την πόλη σε πλημμυρικά έργα. Και γιατί την αφήνει ανοχήρωτη? Γιατί επιλέγει τη μέθοδο της απευθείας ανάθεσης πολλών εκατομμύριων ευρώ για το έργο της συλλογής ομβρίων στην περιοχή του γηπέδου των Σπάτων, παρά τις δικές μας επισημάνσεις ότι το έργο θα χαθεί αν ακολουθηθεί αυτή η διαδικασία. Το αποτέλεσμα? Το έργο απορρίφθηκε από το Ελεκτικό Συνέδριο και μπαίνουμε στο χειμώνα εν μέσω κλιματικής κρίσης με το έργο δυστυχώς ανεκτέλεστο. Δεν μας αξίζει τα παιδιά μας να πηγαίνουν σε σχολεία, σε πολυδιαφημιζόμενα σχολεία που γίνονται και ανήκουν σε ιδιώτη. Δεν μας αξίζει οι δημότες μας να μην νιώθουν ασφαλείς. Δεν μας αξίζει όλοι οι όμοροι δήμοι να κάνουν μελέτες και να εντάσσουν έργα και εμείς να έχουμε κατεστραμμένη οδοποιία, ανύπαρκτη δημοτική συγκοινωνία, άτυπες χωματερές σε όλο το Δήμο, ανύπαρκτη αποχέτευση. Δεν μας αξίζουν τα μικροφτιασιδώματα λίγες μέρες πριν τις εκλογές, σαν να είμαστε ηθαγενείς που τους χαρίζουν καθρεφτάκια. Φίλες και φίλοι, είναι τώρα η ώρα. Είναι η ώρα που ανάσα και δημότες έχουμε την όριμη δυνατότητα να επιτύχουμε και μια αυτοδιοικητικά επιβεβλημένη ανατροπή. Συντονιζόμαστε όλες και όλοι σε ένα κοινό σύνθημα. Καληνύχτα κύριοι της διοίκησης. Καληνύχτα κύριε Μάρκου. Κάντε χώρο να περάσει η ανάσα που έρχεται βγαλμένη μέσα από τα σπλάχνα και τις ανάγκες της τοπικής κοινωνίας. Κάντε χώρο να περάσει το άφθαρτο, το νέο, το ικανό και το αποτελεσματικό. Δίνουμε ανάσα στο Δήμο μας γιατί έχουμε και το όραμα και την πολιτική βούληση και τη γνώση και την εμπειρία και την αγάπη και το σχέδιο και την οργάνωση και την πίστη ότι μπορούμε να τα καταφέρουμε. Συμπολίτες, εμείς δεν λέμε λόγια κενά περιεχομένου. Οι δεσμεύσεις μας συνδέονται άρρηκτα με τις πράξεις μας. Εδώ και καιρό, βλέποντας αυτή την κατάσταση που επικρατεί στο Δήμο μας, δεν μείναμε αδρανείς, εσωστρεφείς, περιχαρακωμένοι. Ανοίξαμε όλους τους δυνατούς διάβλους επικοινωνίας με όλους εσάς. Με διαδικτυακές ενημερωτικές εκπομπές, με περιοδίες στις τοπικές κοινωνίες, με συναντήσεις με τους συλλόγους και τους φορείς, με κάλεσμα στις γυναίκες του Δήμου, με τη διατύπωση των ρητών προγραμματικών μας προτεραιοτήτων, αυτών δηλαδή που από την πρώτη μέρα της διοίκησής μας, χωρίς καμία περίοδο χάριτος, θα ξεκινήσουμε να υλοποιούμε. Στόχος μας, η διαρκής επαφή μας μαζί σας. Στόχος μας, η ενημέρωση και η ανταλλαγή απόψεων και προτάσεων. Στόχος μας, να σμιλέψουμε το πρόγραμμά μας στη βάση των προγραμματικών αναγκών. Να συνδιαμορφώσουμε το πρόγραμμά μας στη βάση της συμμετοχικής δημοκρατίας. Στόχος μας, να διαμορφώσουμε ένα μέτωπο ευθύνης με την ευρεία συμμετοχή της κοινωνίας μας. Και τα καταφέραμε, αγαπητοί συνδημότες.
ερχόμαστε εδώ μπροστά σας και σας λέμε ότι συγκροτούμε μια πλειοψηφική παράταξη, ένα πανίσχυρο ψηφοδέλτιο με 129 υποψήφιους. Με εμπειρία στη δημόσια διοίκηση, με γνώση και με κατάρτιση, με όραμα και ισχυρή πολιτική βούληση, με ενεργή συμμετοχή και θέση για τα τοπικά μας ζητήματα, κυρίως όμως με διάθεση ανιδιοτελούς προσφοράς. Σας λέμε ότι μαζί με εσάς συγκροτούμε ένα μέτωπο πολυσυλλεκτικό και ανεξάρτητο όπως αρμόζει στην αυτοδιοίκηση από κομματικά στεγανά και κομματικά γραμμάτια. Γιατί η αυτοδιοίκηση είναι ένας θεσμός που δεν αναφέρεται στο άθροισμα των κομματικών δυνάμεων, αλλά στον πολλαπλασιασμό των δυνάμεων της κοινωνίας. Γιατί η Δημοτική Αρχή πρέπει να είναι πλήρως αντιπροσωπευτική της τοπικής κοινωνίας, χωρίς αποκλεισμούς και εξαιρέσεις, με κουλτούρα ενότητας, ομοψυχίας, συμπερίληψης και ισότιμης συνεργασίας. Γιατί η Δημοτική Αρχή πρέπει να είναι ανοιχτή για να στεγάσει τα οράματα της νέας γενιάς. Γιατί εμείς έχουμε μια πάγια αρχή. Δεν αποφασίζουμε για τους νέους χωρίς τους νέους. Σας ζητώ λοιπόν εκ μέρους αυτής της παράταξης όλοι μαζί να διεκδικήσουμε τη ζωή μας. Το χρωστάμε στο Δήμο, το χρωστάμε στις νέες και στους νέους, το χρωστάμε στη γενιά μας και στους γονείς μας, το χρωστάμε στα ιστορικά Σπάτα που είναι το ζωντανό νήμα της ιστορίας μας και της καταγωγής μας. Αγαπητοί συνδημότες, αυτή η ανατροπή για την οποία δεσμευόμαστε χρειάζεται μεθοδική και οργανωμένη δουλειά. Χρειάζεται ένα πρόγραμμα συγκροτημένο και τεκμηριωμένο. Χρειάζεται μια διοίκηση με κατάρτιση και ισχυρή πολιτική βούληση. Χρειάζεται μια πρακτική συνεργασία με τους δημότες και τους συλλόγους, με την περιφέρεια και την κεντρική διοίκηση. Εμείς με σαφήνεια δεσμευτήκαμε από το καλοκαίρι κιόλας για τις προγραμματικές μας προτεραιότητες. Με σαφήνεια μιλάμε σήμερα για τις στρατηγικές μας δεσμεύσεις. Για την κατάργηση του ξεπερασμένου και αποτυχημένου δημαρχοκεντρικού και πελατειακού μοντέλου διοίκησης με θεσμοθέτηση της διαβούλευσης, του κοινωνικού ελέγχου και της λογοδοσίας. Κυρίως με τη συνεργασία με όλους τους συλλόγους, τους φορείς και τα σωματεία των Σπάτων που τόσα χρόνια είναι στο περιθώριο, που τόσα χρόνια με το αδικαιολόγητα κλειστό πνευματικό κέντρο Χρήστος Μπέκας είναι άστεγοι. Ο αείμνηστος ευεργέτης ήθελε αυτός ο χώρος να ανήκει σε εσάς, σε όλους τους δημότες, στους συλλόγους. Η ανάσα λοιπόν θα δικαιώσει την επιθυμία του και το πνευματικό κέντρο θα ανήκει πραγματικά σε όλους εσάς. Για την αλλαγή του συγκεντρωτικού μοντέλου διοίκησης με αποκεντρωμένη λειτουργία του Δήμου, με απόδοση ουσιαστικών αρμοδιοτήτων στα κοινοτικά συμβούλια. Για τη διαμόρφωση μιας σημαντικής και μοναδικής ταυτότητα του Δήμου μας, που συνθέτει τη δυνατότητα ήπιας ανάπτυξης με την προστασία του περιβάλλοντος και των παραλιών μας. Την ενίσχυση του πρωτογενούς τομέα, τη στήριξη των παραγωγών και την ανάδειξη των προϊόντων του κάμπου μας. Την τόνωση της τοπικής αγοράς των Σπάτων, την ανάπτυξη των εναλλακτικών μορφών τουρισμού όπως ο θρησκευτικός και ο εινικός τουρισμός στα Σπάτα, την έναρξη του έργου της αποχέτευσης, την αξιοποίηση των εναλλακτικών μορφών ενέργειας, ειδικά στις δημοτικές και εκπαιδευτικές δομές και το σεβασμό στην πλούσια πολιτισμική ταυτότητα και τις παραδόσεις μας. Για την ολοκλήρωση του χωροταξικού και πολεοδομικού σχεδιασμού, ώστε τα Σπάτα να αναπτυχθούν και να εξελιχθούν οργανωμένα, ώστε να ανταποκρίνονται στις υψηλές ανάγκες των δημοτών και να ανταπεξέρχονται στις αναπτυξιακές προκλήσεις, ώστε να ξανααποκτήσουν ζωή και οικονομική δραστηριότητα. Για την ενίσχυση του αισθήματος ασφάλειας των δημοτών, αλλά και την επέδοση της οδικής ασφάλειας με τη διευθέτηση και κατασκευή 2 κυκλικών κόβων στον περιφερειακό των Σπάτων.
για την ενίσχυση της παιδείας και του αθλητισμού με σύγχρονες δομές και υποστηρικτικές πολιτικές, για την ανάδειξη του πολιτισμού και την αναβίωση των παραδόσεών μας με δρόμενα όλο τον χρόνο και τόπο εξέλιξης στα Σπάτα. Και υπογραμμίζω για την άμεση αναστήλωση του μνημείου Μετόχη Βουρβά. Για τη θεσμοθέτηση των Συμβουλίων Νέων, γιατί οι νέοι πρέπει να είναι ενεργητικά και καθοριστικά δίπλα στα κέντρα λήψης αποφάσεων. Για την εξυγίαση των οικονομικών του Δήμου, με την κατάργηση των αρμαρτωλών απευθείας αναθέσεων, με εσωτερικό έλεγχο, με εξορθολογισμό των δαπανών και δίκαιη κατανομή τους. Για την ενίσχυση της κοινωνικής παρέμβασης του Δήμου, με πολύμορφα κοινωνικά δίκτυα που να ανταποκρίνονται στις σημερινές σύνθετες ανάγκες των δημοτών, των ευπαθών ομάδων, των νέων και της τρίτης ηλικίας. Με έμπρακτες παρεμβάσεις, όπως η κάρτα του Δημότη, με πλεονεκτήματα και δωρεάν παροχές, η επιδότηση ενοικίων και τα μηδενικά τέλη για τα νέα μαγαζιά στο κέντρο των Σπάτων που είναι σε πλήρη μαρασμό. Οι δωρεάν επιμορφωτικές εκδρομές για τους μαθητές των λυκείων μας. Και επειδή, αγαπητοί συνδημότες, η αλληλεγγύη είναι στάση ζωής, είναι ενεργητική πράξη με ύψιστο κοινωνικό συμβολισμό, είναι αυτονόητη για μένα η δέσμευση ότι για τα 5 χρόνια το ίμιση του δημαρχιακού μου μισθού θα στηρίζει ακριβώς δράσεις κοινωνικής πολιτικής. Για τη μετεξέλιξη του Δήμου σε έξυπνο Δήμο και για τον ενεργειακό μας μετασχηματισμό προκειμένου να ανταποκριθούμε στις νέες προκλήσεις με τρόπο καινοτόμο, αλλά και με την ανάπτυξη μιας ενεργειακής πολιτικής που θα προσφέρει ενεργειακή επάρκεια και θα ενισχύει την αλληλέγγυα οικονομία. Για την ανάπλαση της οδοποιίας και την ίδρυση δημοτικής συγκοινωνίας που αποτελούν τη βάση για την αναβάθμιση της ποιότητας της ζωής μας. Και υπογραμμίζω εδώ δέσμευση διετίας για την οδοποιία και του πρώτου χρόνου για τη δημοτική συγκοινωνία. Για την ορθή διαχείριση των απορριμμάτων με τη χωροθέτηση πράσινων σημείων και την πλήρη ανάπτυξη του προγράμματος ανακύκλωσης, ώστε η συνεισφορά μας στο περιβάλλον να ταυτίζεται με την αναβάθμιση της καθημερινότητάς μας. Για την αντιμετώπιση της ανεργίας, για την ανάπλαση των δημόσιων χώρων, για την ανάπλαση της κεντρικής πλατείας των Σπάτων, για τη δημιουργία των πάρκων γειτονιάς και των παιδικών χαρών, γιατί ο Δημότης και ο δημόσιος χώρος είναι για μας η κάθε απάντηση σε κάθε ερώτηση που αφορά την αυτοδιοίκηση. Και για όλα τελικά όσο θα διαβάσετε στο πρόγραμμά μας. Ένα πρόγραμμα με συγγραφείς τους πολίτες, τους συλλόγους και την ανάσα. Ένα πρόγραμμα με συγκεκριμένο χρονοδιάγραμμα, με τεκμηριωμένες χρηματοδοτικές πηγές που αξιοποιεί τα εγχώρια και τα ευρωπαϊκά εργαλεία και επιτέλους απορροφά κονδύλια ΕΣΠΑ. Αγαπητοί συνδημότες, σας κοιτάζω στα μάτια και δεσμεύομαι πως ό,τι συμφωνούμε προεκλογικά θα γίνουν από την επόμενη μέρα και προσωπικό στοίχημα και στόχο ζωής και αυτοδιοικητική προτεραιότητα και τελικά αποτελεσματικά έργα. Γιατί μπορώ να μιλώ με τέτοια βεβαιότητα? Γιατί δεν είμαι επαγγελματίας πολιτικάντης. Είμαι γυναίκα, είμαι μητέρα 2 μικρών παιδιών, είμαι πολιτικός μηχανικός.
και η κινητήρια δύναμή μου είναι η αγάπη μου για τον τόπο και κυρίως η πεποίθησή μου ότι διαθέτει τις δυνατότητες να προχωρήσει μπροστά. Γιατί δεν υπηρετώ σκοπιμότητες. Τους μόνους τους οποίους δεσμεύομαι να υπηρετήσω είναι οι πολίτες και το κοινό μας όραμα. Γιατί δεν σας αντιμετωπίζω ως ψηφοφόρους της μίας Κυριακής, αλλά σαν συμμάχους, σαν κριτές, σαν ελεγχτές κάθε μέρα, κάθε ώρα για τα επόμενα 5 χρόνια. Γιατί δεν έχω ως αυτό σκοπό την καρέκλα. Παρεπιδιώκω να συνθέσω τη γνώση μου, την επιστημονική μου κατάρτιση και την επαγγελματική μου εμπειρία με τις πολύμορφες ανάγκες που έχει ο Δήμος μας. Γιατί δεν διχάζω και δεν ασπολογώ για να επιβιώσω, παραενώνω και πολιτεύομαι για να ομορφύνω τη ζωή των παιδιών μας. Φίλες και φίλοι, αγαπητοί συμπολίτες, συνδημότισσες και συνδημότες, απευθύνομαι στην κάθε μία και τον καθένα ξεχωριστά, σαν να μην μεσολαβούσαν ανάμεσά μας μικρόφωνα και εξέδρες. Γεννήθηκα και μεγάλωσα στον τόπο αυτό, στα Σπάτα. Εδώ αναγνώρισα τον κόσμο ως παιδί. Εδώ αμφισβήτησα ως έφηβη. Τα Σπάτα ορίζουν την ύπαρξή μου. Για μένα είναι ο τόπος μου. Είναι η μνήμη μου. Σαν ένα ζωντανό νήμα που διαπερνά από το παρόν και συνδέεται δυναμικά με το μέλλον. Η συμμετοχή μου λοιπόν στα αυτοδιοικητικά δρόμενα δεν είναι το αποτέλεσμα ενός πείσματος ή ενός εσωτερικού ελλείμματος που αναζητά καταξίωση και αναγνώριση. Δεν είναι ένα αλότριο όραμα. Γιατί για μένα η αυτοδιοίκηση δεν είναι ένα διαχειριστικό υποσύστημα. Ένα εφαλτήριο διάκρισης και πλουτισμού και βολέματος. Η αυτοδιοίκηση ως θεσμική οντότητα μπορεί να συστήνει αδιάκοπα και δυναμικά μια κοινότητα αλληλεγγύης, δημοκρατίας και αξιοπρέπειας. Μπορεί να οικοδομήσει ένα ανθρώπινο τείχος απέναντι στην έκπτωση της ποιότητας της ζωής μας. Μπορεί να σταθεί αποφασιστικά απέναντι σε κάθε πρακτική αποκλεισμού και κοινωνικού στιγματισμού. Μπορεί να συντρίψει κάθε ανθρωποφάγα πρακτική που επιχειρεί δολοφονίες χαρακτήρων. Μπορεί να αναδείξει ένα υπόδειγμα αλήθειας και ανθρωπιάς. Για αυτή την αυτοδιοίκηση μιλώ. Αυτό το όραμα κομίζω και δηλώνω ρητά και κατηγορηματικά ότι όπως πάντα θα κινούμε στο φως. Δεν έχω ανάγκη το σκοτάδι των μηχανισμών και των υπόγειων διαδικασιών. Δεν έχω ανάγκη το σκοτάδι της λασπολογίας και της γεμπελικής επικοινωνίας. Πες κάτι θα μείνει. Δεν έχω ανάγκη το σκοτάδι της ίντριγας, των εκβιασμών και των απειλών. Το σκοτάδι ανήκει σε αυτούς που με μεσαιωνικού τύπου πρακτικές επιδίδονται σε κυνήγι μαγισσών για να επιβιώσουν. Εγώ επιλέγω το φως. Εμείς όλοι επιλέγουμε το φως. Μια προεκλογική εκστρατεία μέσα στο φως, μέσα στην κοινωνία, μέσα στις ανάγκες των δημοτών. Μια προεκλογική εκστρατεία με μία και μοναδική ατζέντα. Το Δήμο και τους δημότες. Τα προβλήματα και τις λύσεις. Την ανάπτυξη και την προοπτική μας. Αυτό το υπόδειγμα κομίζω. Για αυτή την αυτοδιοίκηση θα αγωνιστώ και αυτή την αυτοδιοίκηση θα υπηρετήσω. Και είμαι τόσο συγκινημένη που σε αυτό το όραμα βρίσκω τόσους πολλούς κοινωνούς και συμμετόχους. Καταρχάς, τους ανθρώπους που πλαισιώνουν το ψηφιδέλτιό μας, τους συνεργάτες μου, τους συνοδοιπόρους μου, που τους ευχαριστώ θερμά που πλαισίωσαν αυτή την προσπάθεια.
σε εσάς, τους συνδημότες μας, την τοπική κοινωνία. Την κοινωνία που θέλει να συμμετέχει, την κοινωνία που θέλει να αγωνίζεται, που ξέρει να διεκδικεί και τελικά κερδίζει. Συνδημότες και συνδημότισσες, απευθύνομαι και σε εσάς που νιώθετε θυμωμένοι και απογοητευμένοι, που νιώθετε στη γωνία, στο περιθώριο. Η αποχή όμως, φίλες και φίλοι, δεν είναι η λύση. Γιατί η αποχή στηρίζει αυτόν που τίποτα δεν θέλει να αλλάξει. Σας καλώ να πάρετε θέση. Σας καλώ να πάτε στην κάλπη. Γιατί όχι, δεν είμαστε όλοι το ίδιο, αγαπητοί φίλοι. Υπάρχουν αυτοί που πολιτεύονται για να, από σκοπιμότητα δηλαδή, και υπάρχουμε και εμείς που πολιτευόμαστε επειδή, από αγάπη δηλαδή, και όραμα και πολιτική βούληση, και σχέδιο να αλλάξουμε τον τόπο μας. Και επιτέλους, ήρθε η ώρα να ανασάνουμε. Προχωράμε με πολύ πάθος και τόλμη και χωρίς φόβο, με οδηγό δράση στο πρόγραμμά μας, με εμπιστοσύνη στις δυνάμεις του Δήμου μας και στις δυνατότητες των Σπάτων, με σεβασμό στους πολίτες και στις συλλογικές διαδικασίες, με ένα όραμα συμπεριληπτικό, καθαρό, διάφανο και νικηφόρο. Όλοι μαζί στις 8 Οκτωβρίου για να ανασάνουν τα Σπάτα και η Αττική. Έχω την τιμή και τη συγκίνηση να σας παρουσιάσω την υπέροχη παράταξή μας. Να σας παρουσιάσω τους υποψήφιους δημοτικούς συμβούλους Σπάτων και Αρτέμιδος και τους κοινοτικούς συμβούλους των Σπάτων. Τους ανθρώπους με τους οποίους θα συνεργαστούμε σκληρά. Μια ομάδα με ένα και μόνο όραμα να αλλάξουμε τη ζωή μας. Να έρθει λοιπόν κοντά μου η Αλποχωρίδη Βασιλική. Η Ανδρομηδά Χριστίνα. Ο Αποσπόρης Ευάγγελος. Ο Αρδίζογλου Χρήστος. Ο Αστεριάδης Ηλίας. Η Βασιλείο η Μαρία.
πράγμα το πιο δυνατό για την Άννα να πάει ψηλά. Το Δήμο, το πιο δυνατό χειροκρότημα. Θεοδόρο Ευθύμιος Μάκης. Ο Ίσαρης ο Γιώργος. Ο Καλογερόπουλος ο Γιώργος. Είναι εδώ ο γιατρός μας. Νόμιζα ότι μπορεί να αργούσε. Κανάκης Δημήτριος Τάκης. Κανάκης Ηλίας ο γιατρός μας του έτυχε ένα περιστατικό, πρέπει να είναι με τον ασθενή. Ο Καρακίτσος ο Ευάγγελος. Ο Καρατζάς ο Δημήτρης Τάκης. Κατσής Μανώλης. Κατσιαδράμης Θόδωρος. Κατσιμόγιας Ιωάννης. Κατσούλης Κωνσταντίνος Δίνος. Κουλοχέρι Έφη. Κρίτσαλη Αγγελική. Κριτσοτάκης Ευάγγελος. Κρόκος Νίκος. Λίγου Πινελόπη Πόπη. Μάκους ο Χατζάκης Ζαχαρίας. Μακρόπουλος Στέφανος. Μάλαμας Γιώργος. Μανολόπουλος Ιωσήφ. Μαριέτης Γεωργία. Μαριέτη Ειρήνη Έρη. Μαριέτης Λουκάς. Μαριέτης Παναγιώτης. Μάρκου Ιωάννης. Μιτσάκος Παναγιώτης. Μιχαηλίδης
Χριστοδούλου Αντώνης. Και περνάμε στο Κοινοτικό Συμβούλιο Σπάτων. Αγγέλου Κωνσταντίνος, Δίνος. Αρβανιτίου Εκατερίνη. Βασιλοπούλου Παναγιώτα, Πέση Μάλφα. Καλανοπούλου Παρασκευή Βίδια. Ευκαρπίδης Κωνσταντίνος. Ζαχαριάδης Αθανάσιος, Θάνος. Ζωγράφου Μαρία. Κανδαράκη Παρασκευή που βρίσκεται εκτός Αθηνών αυτή τη στιγμή. Κατσούλης Κωνσταντίνος. Κιβεζή Φωτούλα. Κουλουριώτη Μαρία. Λουκάς Αθανάσιος. Αργέτη Σοφία. Μαρίνου Μελίτα. Άστορης Ιωάννης. Μίχα Μαρία. Με την Κίνη θα φέρει και ένα μωρό μαζί. Μιχαλάκη Μαρία, Μέρη. Μουρλάς Σπύρος. Μπέκας Νικόλαος. Πέσα Δήμητρα. Πηλικού Λούκα Σοφία. Σαραγούδα Παρασκευή Βούλα. Τσάνο Πασά Μαριάνθη.
Αγγελία, Λίλη. Και οι 129 είναι υπέροχοι.